Ήξερες ότι ανακατεύοντας μπανάνα με κουβερτούρα υγείας μπορείς να φτιάξεις το πιο τέλειο γλυκό χωρίς ζάχαρη? Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δεις πώς. Ψιλοκόβουμε κουβερτούρα υγείας. Ρίχνουμε την κουβερτούρα σε ένα μπολ. Θα σκεπάσουμε με μεμβράνη και λιώνουμε στα μικροκύματα. Εννοείται, άμα δεν έχουμε φούρνο μικροκυμάτων, μπορούμε να λιώσουμε την κουβερτούρα σε μπεν μαρί. Η κουβερτούρα έχει λιώσει. Με μια σπάτουλα θα τη βοηθήσουμε να λιώσει ακόμα καλύτερα. Να πούμε ότι η σοκολάτα έχει πάρα πολλά ωφέλη, όπως ότι βοηθά στην πρόληψη των καρδιακών παθήσεων, τονώνει τη διάθεση, πολύ σημαντικό, βελτιώνει τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα και μειώνει τον κίνδυνο ανάπτυξης διαβήτη, συμβάλλει στην απώλεια βάρους, μειώνει την κακή χολυστερόλη και φυσικά είναι πεντανόστιμο. Τώρα, ποιο είναι το δεύτερο συστατικό? Οι μπανανούλες. Ώριμες μπανανούλες που δεν ξέρουμε τι να τις κάνουμε. 3 μπανανούλες είναι καλά. Μη ρωτήσετε με τι μπορούμε να αντικαταστήσουμε τις μπανάνες, θα σας δαγκώσω. Και αλέθουμε. Αυτό θα πάει στη λάτζα. Θα πάρουμε ένα μπολ. Θα ρίξουμε μέσα την μπανάνα, τη σοκολάτα και θα ανακατέψουμε. Αυτό ήταν, τόσο εύκολο. Θα πάρουμε ένα τηγάνι ή κάποιο μπολ τέλος πάντων μικρό, 15 εκατοστά, αντικολλητικό χαρτί για να ξεφορμάρουμε πιο εύκολα και θα ρίξουμε μέσα το μείγμα. Εννοείται, άμα θέλουμε μπορούμε να το μοιράσουμε και σε μπολάκια. Λοιπόν, αυτό το σκεπάζεις τώρα με ένα πιάτο για να μην ξεραθεί και το βάζεις στο ψυγείο για τουλάχιστον 4 ώρες. Έχουμε ξεφορμάρει το γλυκό μας και θα πασπαλίσουμε προαιρετικά με λίγο κακάο. Κοιτάξτε εδώ υφή. Σαν μους. Είναι ό,τι καλύτερο. Τα παιδάκια σας θα ξετρελαθούν. Και έχουμε φτιάξει ρε φίλε.